Πολλά έχουν λεχθεί για το ζήτημα της ασπρόμαυρης φωτογραφίας σε σχέση με την έγχρωμη. Παλιά η ασπρόμαυρη εθεωρείται κακώς ως η μόνη καλλιτεχνική φωτογραφία. Νομίζω πως ο θρίαμβος της ασπρόμαυρης οφειλόταν σε δύο πολύ απλά γεγονότα. Στο πρώτο, ότι η πλειοψηφία των καλών φωτογράφων που θαυμάζαμε, η συντριπτική πλειοψηφία, είχαν κατά ανάγκη κάνει ασπρόμαυρη, αφού αυτή ήταν η τεχνική της εποχής. Το χρώμα υπήρχε από τα τέλη του 19ου αιώνα, αλλά σε μορφή τεχνικά πολύ πρωτόγονη. Δεν κρατούσε στο χρόνο και δεν απέδιδε τα χρώματα όπως τα ήθελε ο φωτογράφος. Παλιά, όταν εμείς κάναμε φωτογραφία στο ξεκίνημά μας, αρκούσε να διαλέξουμε ένα φιλμ και το φιλμ προκαθόριζε τι θα είναι το αποτέλεσμα, έγχρωμο ή ασπρόμαυρο. Η πιο μεγάλη αλλαγή στη φωτογραφία που μας έφερε η ψηφιακή φωτογραφία είναι, κατά τη γνώμη μου, το γεγονός ότι πλέον θέλουμε δεν θέλουμε, όλοι τραβάμε έγχρωμα αρχεία, έγχρωμες φωτογραφίες. Αυτό δεν σημαίνει ότι πέθανε η ασπρόμαυρη, διότι ποτέ η τεχνολογία δεν μπορεί να μας επιβάλλει μια άποψη και μια επιλογή καλλιτεχνική. Τώρα απλώς, για άλλη μια φορά, είμαστε υποχρεωμένοι να σκεφτόμαστε περισσότερο, αφού η ψηφιακή τεχνολογία μας δίνει τη δυνατότητα να αποφασίσουμε εκ των υστέρων εάν η φωτογραφία μας είναι καλύτερη ασπρόμαυρη ή έγχρωμη. Στην αρχή όλοι μας τα χάσαμε και δεν ξέραμε ακριβώς πώς έπρεπε να κινηθούμε. Ήταν πάρα πολύ απλό αν καταλαβαίναμε το δώρο που μας έκανε η ψηφιακή τεχνολογία, να μπορούμε κατά περίπτωση να κρίνουμε τι αποτέλεσμα θέλουμε. Είναι πιο απλό από ό,τι ακούγεται. Έχω την εντύπωση ότι μια φωτογραφία είναι κακή, είτε είναι ασπρόμαυρη είτε είναι έγχρωμη, και τότε είναι απορριπταία. Δεν σώζεται δηλαδή με το να της αλλάξουμε το χρώμα ή να της αφαιρέσουμε το χρώμα. Μια καλή φωτογραφία όμως μπορεί κατά περίπτωση να αποδίδει καλύτερα το περιεχόμενό της εάν αφαιρεθούν τα χρώματα ή αν κρατήσουμε τα χρώματα. Ο φωτογράφος μπορεί πλέον ή εκ των προτέρων να αποφασίσει αν ένα συγκεκριμένο θέμα το θέλει ασπρόμαυρο, ή εκ των υστέρων κατά περίπτωση να αποφασίσει αν μια φωτογραφία θα τη χρησιμοποιήσει ως έγχρωμη ή ως ασπρόμαυρη. Τόσο απλό και δεν χρειάζεται πολύ θάρρος, χρειάζεται απλώς να ξεκολλήσουμε από ορισμένα πράγματα που μας ήταν δεδομένα στο παρελθόν και που πλέον έχουν εκ των πραγμάτων αλλάξει.